Γεια σας φίλοι μου καλοί. Θα σας φτιάξω σήμερα μία πίτσα οικογενειακή. Τα υλικά που θα χρειαστούμε για το ζυμάρι είναι τα εξής. Αλεύρι, αν βρείτε ιταλικό τύπου 0-0, να βάλετε αυτό, γίνεται πιο μαλακή η πίτσα, πιο ελαστική. Αν δεν βρείτε, βάλτε ένα καλό αλεύρι ή για όλες τις χρήσεις. 300 γραμμάρια αλεύρι, 200 γραμμάρια σιμιγδάλι ψηλό, αλάτι 20 γραμμάρια, μαγιά ξηρή 10 γραμμάρια, 25 γραμμάρια ελαιόλαδο και 300 γραμμάρια νερό σε θερμοκρασία δωματίου, τώρα ούτως ή άλλως καλοκαίρι είναι, τέλος πάντων χλιαρό. Πατήστε στην επιγραφή εμφάνιση περισσότερων για να ανοίξει η περιγραφή του βίντεο. Εκεί θα βρείτε τα υλικά της συνταγής και άλλες πληροφορίες. Θα ρίξουμε το νερό στον κάδο του μίξερ. Αν δεν έχετε μίξερ θα το ζυμώσετε στο χέρι. Θα διαλύσουμε μέσα στο νερό την ξηρή μαγιά. Θα ρίξουμε το αλάτι στο αλεύρι ή και στο σιμιγδάλι, το ίδιο κάνει, και θα το ανακατέψουμε γι' αυτό. Επίσης θα προσθέσουμε στη μαγιά και το ελαιόλαδο. Αφού έχει διαλυθεί η μαγιά μέσα στο νερό και στο λάδι, θα προσθέσουμε το αλεύρι και το σιμιγδάλι. Θα τα ανακατέψουμε λιγάκι και θα τα βάλουμε στο γάντζο να ζυμωθούν για 5-6 λεπτά. Αν ζυμώσετε στο χέρι τουλάχιστον 10 με 15 λεπτά, θα δείτε μετά την υφή του ζυμαριού. Πάμε στο γάντζο. Βλέπετε την υφή που έχει το ζυμάρι. Έτσι πρέπει να είναι όταν θα το ζυμώσετε με το χέρι. Υπολογίστε 3-5 λεπτά. Θα το σκεπάσουμε με καπάκι ή με μεμβράνη και θα το αφήσουμε να διπλασιαστεί σε όγκο. 1,5 με 2 ώρες. Πάρα πολύ απλά. Στο μεταξύ εμείς θα προετοιμάσουμε τα υλικά που θα χρειαστούμε για να βάλουμε πάνω στην πίτσα. Εδώ έχω μανιτάρια φρέσκα βιολογικά. Τα μανιτάρια δεν τα πλένουμε γιατί είναι σαν σφουγγάρια και ποτίζουν με νερό. Παίρνουμε ένα κομματάκι απορροφητικό χαρτί κουζίνας και τα σκουπίζουμε λιγάκι έτσι ελαφρά και είναι μια χαρά. Εξάλλου αυτά τα μανιτάρια δεν έχουν δει ποτέ χώμα εκεί που τα καλλιεργούν. Θα κόψουμε λιγάκι εδώ από το μίσχο και το μανιτάρι τώρα θα το ψιλοχοντροκόψουμε. Θα ψιλοκόψουμε πιπεριές. Τώρα το τι θα βάλετε πάνω στη δική σας πίτσα, αυτό είναι δικό σας γούστο. Εγώ κάνω εδώ κάποιες προτάσεις. Θα κόψουμε κι άλλα, να μην μας λείπει τίποτα. Θα έχουμε για όλα τα γούστα. Έχω εδώ τυράκι γκούντα, το οποίο θα το τρίψουμε. Τώρα θα τρίψω και το εμεντάλ. Εδώ έχω μοτσαρέλα, την οποία μπορούμε να την κόψουμε σε φέτες, αλλά μπορούμε να την κάνουμε και τραβηχτή. Έτσι. Όπως και να την κάνετε, το ίδιο κάνει. Ώσπου να τη χρησιμοποιήσουμε, θα τη βάλω πάνω σε απορροφητικό χαρτί, γιατί έχει αρκετά υγρά.
Εγώ θα χρησιμοποιήσω ντομάτες αποφλιωμένες, ολόκληρες. Έχουν καλύτερη γεύση γιατί περισυλλέγονται σε ώριμη κατάσταση. Θα προσθέσω μέσα και μία κουταλιά της σούπας ντοματοπελτέ συμπυκνωμένο. Δίνει πιο έντονη γεύση. Έχω 10 φιλαράκια βασιλικού. Θα τα κόψω λιγάκι, δεν χρειάζεται πολύ. Θα τα ρίξω και αυτά μέσα. Λίγο πιπέρι. Αν πρόκειται να φάνε παιδιά, εννοείται θα βάλω και λιγότερο. Αλάτι όσο νομίζετε. Και θα τα περάσω από το ραβδομπλέντερ. Έτοιμο. Μπορούμε να κάνουμε μια δοκιμή τώρα να δούμε πώς είναι στο αλάτι και άμα είναι προσθέτουμε. Το ζυμάρι όπως βλέπουμε έχει υπερδιπλασιαστεί. Θα ρίξουμε τώρα μέσα λίγο αλευράκι. Θα αλευρώσουμε τον πάγκο ελαφρώς. Λοιπόν, αφού αλευρώσουμε λιγάκι το ζυμάρι και το πάγκο, θα το ζυμώσουμε το ζυμάρι μας λίγο. Έτσι για να αποκτήσει πάλι λίγο όγκο. Σε φόρμα του φούρνου που έχω τοποθετήσει μέσα μεμβράνη αντικολλητικής σιλικόνης, θα απλώσουμε τώρα το ζυμάρι. Δεν χρειάζεται λάβωμα η αντικολλητική σιλικόνης. Το πολύ λίγο αλεύρι να ρίξουμε έτσι από κάτω. Λοιπόν, τώρα εδώ πρέπει να ανοίξουμε το ζυμάρι μας στο σχήμα της λαμαρίνας. Αν θέλετε να τις κάνετε στρόγγυλες στις πίτσες, κανένα πρόβλημα. Μοιράστε το στα δύο, το ζυμάρι, και φτιάξετε στρόγγυλες. Λοιπόν, θα το παιδέψω τώρα εγώ εδώ πέρα να το φέρω στο μέγεθος. Προσπαθώ να μην πατήσω πολύ τα άκρα για να έχουμε και ωραίο κορνιτσιόνι μετά. Θα το αφήσω σκεπασμένο για κανένα δεκάλεπτο, τέταρτο, να ηρεμήσει μετά το ζύμωμα πριν συνεχίσουμε. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι να στολίσουμε την πίτσα μας. Έχει ξεκουραστεί 15 λεπτά περίπου το ζυμάρι, μετά το δεύτερο πλάσιμο, έτσι μια χαρά, θα του ρίξουμε λίγο λαδάκι. Έχω ανάψει το φούρνο στους 200 βαθμούς στον αέρα. Ντοματούλα, όλα με μέτρο, όχι υπερβολές. Λοιπόν, τώρα εδώ έχουμε διάφορες γεύσεις, ο καθένας θέλει κάτι άλλο. Και έτσι λοιπόν αρχίζουμε τώρα και τη στολίζουμε. Πρώτα θα ρίξουμε πάνω τυράκι. Έχουμε το γκούντα. Θα ρίξουμε εμεντάλ. Κοιτάξτε, εδώ τώρα μπορείτε να βάλετε ό,τι τυριά σας αρέσουν, έτσι. Δεν κολλάμε, ό,τι να είναι, ο καθένας όπως του αρέσει. Εγώ την τρώω ευχάριστα και με φέτα. Την έχω χωρίσει στα 4 και τώρα βάζουμε στον καθέναν αυτά που του αρέσουν. Προσούτο, ζαμπόν, πάρα πολύ ωραίο το ζαμπόν. Και λίγο μπέικον. Η μαμά δεν θέλει αλλαντικά, οπότε θα τις βάλουμε
μόνο λίγο μανιτάρι. Θα τις βάλουμε πιπεριά, κρεμμυδάκι και λίγο τόνο. Και τώρα θα ρίξουμε από πάνω και λίγη μοτσαρέλα, την οποία την τρώνε όλοι. Δεν θέλει άλλο τίποτα, είναι για να τη βάζουμε στο φούρνο. Έτσι, πλούσια πλούσια, όλοι θα πάρουνε, όλοι να χορτάσουνε. Non chiudrai farfalloni amoroso, notte giorno di torno gerato. Έψησα ακριβώς 25 λεπτά στους 200 βαθμούς στον αέρα, παρακαλώ. Τέλεια, τέλεια, τέλεια μου φαίνεται. Τώρα καλά είναι να τη βγάλουμε κατευθείαν για να μην προλάβει και υδρώσει. Δεν κολλάει τίποτα. Βγαίνει μια χαρά. Πω. Λοιπόν, μπορούμε τώρα να ρίξουμε εδώ πάνω λίγη ρίγανη, φύλλα βασιλικού, όποιος θέλει. Τίποτα δεν είναι υποχρεωτικό. Όποιος το αρέσει ρίχνει και λίγη ρόκα από πάνω. Τέλεια ψημένη. Τραγανίσεις άκρας, φαντάζομαι θα είναι μαλακή μέσα. Δώρο του αδελφικού φίλου Σωτήρη, μόνο που δεν ξέρω να το δουλέψω. Α, έτσι θέλει, είδες. Αυτή ήταν του πατέρα η πίτσα. Αυτή είναι της μητέρας. Ο γιος και η κόρη. Ο καθένας το κομμάτι του. Τραγανή, γρήγορη, από κάτω πάρα πολύ ωραία ψημένη, έτσι. Τελείως διαφορετική υφή το ζυμάρι από το ψηλό σιμιγδάλι που έχει μέσα. Πάρα πολύ ωραίο. Να τη φτιάξετε, επιβάλλετε. Να είστε καλά. Ευχαριστώ φίλοι μου που κάνατε like και συνδρομή στο κανάλι μου. Αν δεν το κάνατε ακόμη, να η ευκαιρία. Κάντε συνδρομή, πατήστε και το καμπανάκι και κάθε φορά που θα ανεβάζω κάτι καινούριο θα παίρνετε ειδοποίηση. Μοιραστείτε το βίντεο και με τους φίλους σας στο διαδίκτυο να μεγαλώσει η παρέα μας. Μέχρι το επόμενο μαγειρικό μας ραντεβού να περνάτε καλά. Και όπως πάντα, με αγάπη, Παππούς Τάσος. Gloria militar, alla gloria militar, alla gloria